Είδε όλη την οικογένειά του να σκοτώνεται και έτσι έγινε μετανάστης. Και από μετανάστης σταδιακά φτάνει να γίνει ο απόλυτος Godfather. Ο Don Vito Corleone δεν είναι απλά ο πιο διάσημος μαφιόζος του σινεμά. Η επιρροή του ξεπέρασε την οθόνη, επηρεάζοντας την pop κουλτούρα και την εικόνα της μαφίας. Ήταν έξυπνος και επικίνδυνος γιατί η δύναμή του δεν στηριζόταν μόνο στο φόβο ή τη βία. Ήξερε να διαβάσει τους ανθρώπους και να τους χειρίζεται χωρίς να γίνει το εχθρός τους, και αυτή η ικανότητα τον έκανε μοναδικό. Ας δούμε λοιπόν την εξέλιξη του Vito από ορφανό σε μετανάστη, σε πατέρα και τελικά στον απόλυτο Godfather. Κάθε οικογένεια έχει μια προέλευση, ένα σημείο από όπου ξεκινούν όλα. Όλοι μπορούμε να εντοπίσουμε το γενεαλογικό μας δέντρο. Στην ιστορία μας υπάρχουν στιγμές, άλλες μικρές, άλλες μεγάλες, που αλλάζουν για πάντα την πορεία μας. Για τον Vito Corleone η καθοριστική στιγμή ήταν ακριβώς αυτή.